Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Για να πεθάνει του Θεού θα του ζητώ μια χάρη. Μανέντζε μες στην κόλαση κοντά της να με πάρει. Μπορεί να πεθάνω, σύστε με και βγάρτε την καρδιά μου. Και εντζίνει μέσα ζωντανή να με θαυτεί η μητά μου. Άκουσα πως χαρτώθηκεν και έκαμε ένα άλλον τέρι. Για μένα ναι σκοτίνιασε σαν του μεσομέρι. Μεταξύ των ιδιαίτερα σημαντικών και αρχαιότατων εθήμων που διατηρήθηκαν ανά τους αιώνες μέχρι και τις μέρες μας είναι και εκείνα που συνθέτουν τη γιορτή του κατακλυσμού. Η γιορτή αυτή έχει την προέλευσή της στην αρχαιότητα και σχετιζόταν με τις τελετές των αρχαίων ανθεστηρίων. Κατά τους χριστιανικούς χρόνους η γιορτή του κατακλυσμού συνδέθηκε με την γιορτή του Αγίου Πνεύματος, που τόσο στην Παλαιά όσο και στην Καινή Διαθήκη σχετίστηκε με μορφή περιστεριού με το καθαρτήριο νερό. Στην πρώτη περίπτωση ήταν το περιστέρι του Νόε, στη δεύτερη περίπτωση ήταν το Άγιο Πνεύμα που εν είδη περιστεράς εμφανίστηκε κατά την ώρα βάπτισης του Χριστού. Συνεπώς η γιορτή αυτή είναι καθαρτήριος, όμως ταυτόχρονα είναι διαβατήριος, δηλαδή γιορτή που μέσω διαφόρων εθήμων προετοίμαζε τους ανθρώπους το να περάσουν κατά τρόπο ομαλό από μία κατάσταση σε άλλη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση πρόκειται για τη μετάβαση από μία εποχή της ανοίξεως σε άλλη εποχή του καλοκαιριού. Η μετάβαση αυτή σηματοδοτούσε πάντοτε και ένα νέο ξεκίνημα, κατά το οποίο οι άνθρωποι θα έπρεπε να ήσαν υγιείς και σωματικά και ψυχικά καθαροί, που σήμαινε άμεση σχέση με το καθαρτήριο νερό αλλά και με διάφορα αθλήματα. Η γιορτή του Αγίου Πνεύματος τελείται 50 ημέρες μετά την Ανάσταση του Χριστού. Έτσι η γιορτή του κατακλυσμού που συνδέθηκε μαζί της είναι κίνητη γιορτή. Η Άνοιξη είναι η εποχή της ανθοφορίας, της Ανάστασης της φύσης. Γι' αυτό και κατά την αρχαιότητα είχαμε ετήσια Ανάσταση των διαφόρων θεοτήτων, όπως ο Άδωνης, η Περσεφόνη, ο Λίνος. Όμως το καλοκαίρι είναι νεκρή περίοδο.